Γράμματα και λίστες. Δεν έχει σημασία αν έχουν σταλεί με κανονικό ή ηλεκτρονικό ταχυδρομείο ή αν τις έχουν ψιθυρίσει στο αυτί μιας νεράιδας. Οι χριστουγεννιάτικες ευχές από όλο τον κόσμο τελικά φτάνουν στον Άγιο Βασίλη. Δεν ζητούν όμως όλα τα παιδιά παιχνίδια. Κάποια στέλνουν απλώς αγάπη. Κάποια παρακαλούν να χαϊδέψουν έναν τάρανδο. Άλλα δεν ζητούν απολύτως τίποτα για τον εαυτό τους. Τα πιο ωραία γράμματα προέρχονται από παιδιά τα οποία ζητούν από τον Άγιο Βασίλη χριστουγεννιάτικα δώρα για όσους δεν είναι τυχεροί όσο τα ίδια. Ξέρω ευθύς αμέσως, χωρίς καν να το ελέγξω ή να μου το πει ο Άγιος Βασίλης, πως τα παιδιά αυτά συμπεριλαμβάνονται στον κατάλογο των καλών παιδιών. Αντιθέτως, τα παιδιά που είναι γραμμένα στον κατάλογο των κακών παιδιών συνήθως δεν καταλαβαίνουν πως μεγάλο μέρος της μαγείας των Χριστουγέννων είναι η χαρά που νιώθουμε όταν προσφέρουμε. Μία τόση σταλίτσα νεραϊδόσκονης γύρω από ένα γράμμα αρκεί για να καταλάβουμε ποιο παιδί υπήρξε καλό ή κακό την προηγούμενη χρονιά. Ακόμη και ευγενικά παιδιά όμως μπορεί να λάβουν αρνητικούς πόντους. Οι πόντοι αυτοί δίνουν την άλλη πλευρά μια κόκκινη απόχρωση στην νεραϊδόσκονη. Αυτά τα παιδιά είναι τα πιο ατίθασα και αγενή. Συνήθως κάνουν κάτι που φανερώνει την καλή τους καρδιά. Το ξέρω πως το να είστε πάντα φρόνιμα παιδιά δεν είναι εύκολο, αλλά πρέπει τουλάχιστον να το προσπαθήσετε.